κύριος Λουσκανετζής θέλει να πάρει. Μ' ακούει το κοντρόλ. Εδώ είναι πως είναι το κόλ. Σε μπλοκαριστεί. Εδώ είναι ο Κουρουκίδης, κοιτάξτε τώρα. Σουτάρι. Όχι ρε. Δεν γίνεται αυτό, Λάζαρε. Αυτό όμως έγινε. Μπράβο. Κοίτα και δεν έχει πει ιδιαίτερα πολύ αέρα. Πολύ δυνατέκια. Ξέρεις πως η μέρα πως ήταν. Ναι. Λίγο αεράκι, όχι εντάξει, καλά το πήγε. Μα το ευθύριστηκα. Το τέρμα τώρα. Είναι για τα μελάκια. Αυτό ξέρεις τι μπορούμε να κάνουμε πίσω. Αν μπορούμε τα παιδιά να το κόψουν να το βάλουμε στο YouTube να το δει και κανένας να το βάλουμε και πουθενά. Γιατί δεν το πουλήσουμε, τζάμπα, τι δεις. Να κάνουμε για αυτό μόνο εμείς θα το βλέπουμε. Να κάνουμε για αυτό το Κουρουκίδη ρε. Εδώ θα πάρουμε τα γραφεία. Μακάρι, γιατί να μην πάει. Είχε αεραπνιέται το σημαίακι, αλλά... Ο φίλος μας ο Στέλιος θα στο ζητήσει.